The way she came to the place and we were living in. There was something different about this girl. The way she moved, her hair, her face, her lines, divinity in motion. As she stalked the room, I could feel the aura of her presence. Every head turned from passion and lust. The girl was persuasive. The girl I could not trust. The girl was bad. The girl was dangerous. She came at me in sessions with the eye of desire. I felt hooked under the fingertip. A touch, a kiss. I was in love. I was at a point of no return. Deep in the darkness of passions and sanity. I felt taken from this strange humanity. It was persuasive. This girl could not trust. The girl was bad. The girl was dangerous. You know you want me. Get the point? Good. Let's dance. Λοιπόν, καλημέρα. Έχει δύο. Πάρα πολύ Michael Jackson κοντά μας. Ποιος είναι αυτά, παιδιά? Εσείς ο Τρίφωνας δεν έρθει εδώ ανάμεσά σας. Γεια σου, βρε Τρίφωνα. Πώς ξεκίνησε αυτή η υπέροχη προσπάθειά σας και είστε όλη έτσι μια ομάδα που από ό,τι καταλάβαμε αγαπάτε πολύ και τον Michael Jackson και κάνετε αυτές τις χορογραφίες? Ναι, κύριε από εδώ. Κάτσε να πάρω μια ανάσα. Ναι, έχει την ιδέα και μαζευτήκαμε όλοι μαζί. Δεν είμαστε χορευτές, είμαστε φαν. Δεν είστε χορευτές δηλαδή, επαγγελματίες? Και πριν πόσο καιρό βρεθήκατε? Τον Οκτώβριο ξεκινήσαμε τα μαθήματα, σιγά σιγά η συνέντευξη. Ναι. Ναι, όντως τα ζέρνεις. Michael Jackson, ρε παιδιά. Λοιπόν, δεν είσαστε επαγγελματίες χορευτές. Πώς μαζευτήκατε καταρχήν? Είσαστε φαν του Michael Jackson και είπαμε ας κάνουμε μια χορογραφία. Είσαστε street dancers που λέμε, δηλαδή χορευτές του δρόμου. Συνήθως έτσι κάνουμε αυτή την. Επιλέγουμε αυτόν τον τρόπο να εκφραστούμε. Στον δρόμο, σε εμπορικά κέντρα, για παράδειγμα στις 4 του μήνα θα είμαστε στο Athens Metromall Παρασκευή γύρω στις 7. Έτσι με τον κόσμο που έρχεται ευνηδιάζει, μας βλέπει. Το συνεχίσετε αυτό? Ναι, το συνεχίζουμε. Είστε ανοιχτοί να έρθουν δηλαδή και άλλοι να συμμετέχουν? Όποιος θέλει μπορεί να έρθει να συμμετάσχει και να παρακολουθεί τις χορογραφίες μας.
ο καλύτερος τρόπος για να οργανωθούμε είναι μέσω Facebook. Ναι. Οπότε μπορεί να βρει το group Michael Jackson Choreographies και να κάνει like εκεί πέρα, οπότε να ενημερώνεται. Μπορεί να έρθουν και από όλες τις ηλικίες να έρθουν. Όλες οι ηλικίες. Το νεότερο μέλος μας είναι 5,5 χρονών ο Θησέας. Όχι, Θησέα, πρέπει να τον φέρουμε το Θησέα. Εμάς μπορείτε να το το καταφέρετε. καταφέρουμε. Εννοείται ό,τι θέλετε. Για πείτε τώρα πόσο καιρό ξεκινήσατε, πόσο καιρό πρέπει να κάνουμε ας πούμε αυτή τη χορογραφία για να... Θα δείχνουμε, ακριβώς επειδή οι περισσότεροι δεν είναι χορευτές, θα δείχνουμε πολύ αναλυτικά, αργά, σιγά, προσεκτικά, λίγο Δηλαδή, μόλις σε πορεία. Έλα να μάθουμε και εμείς βήματα του Σπύρο. κάτσε μισό. Πάτε σε ένα εμπορικό κέντρο, εντάξει, και χορεύετε και ερχόμαστε τώρα η Έλενα και εγώ και λέμε γεια σας παιδιά, να μπούμε κι εμείς λίγο στο κολπάκι, μπαίνουμε. Βεβαίως, θα σας εντάξουμε εμείς και θα μπείτε. Ωραία, μπορούμε να πούμε παράλληλα μουσική, γιατί εμείς σαν χορευτές Ναι, εντάξει, μην χρειαζόμαστε έμπνευση επίσης. Έτσι. Μπορώ να πω και καπελάκι, ένα καπέλο. Ωραία, τέλεια. Μισό, ναι, ωραία, εντάξει. Πάμε. Ναι, Έλα. τι κάνουμε, ένα βήμα να μάθουμε. Ένα απλό. Ναι, Το θρίλερ θα το ζήσουμε εμάς τώρα. Μουσική θρίλερ μπορούμε να έχουμε πάνω. Ποιο έχουμε, όποιο έχετε, δεν πειράζει. Εμείς μπορούμε να είμαστε πολύ, είμαστε πολύ εύκολοι στον χώρο και θα προσαρμοστούμε. Ναι, αλλά απλό, κανόνισε. Ναι. Δώσε. Για πες. Κρατώ. Ναι. Περίμενε. Ναι. Ναι, ωραία. Και τώρα. Τώρα φοράω που θες να κάνω έτσι, θέλω παντελονάκι. Ένα μικρό, ναι. Ξέρει που το δείχνει. Και τώρα. Ναι. Α, δεν μπορώ τόσο ψηλά να σηκώσω. Περίμενε, αυτό το κάνεις γρήγορα, καλέ. Κάνουμε το τσακ τσακ. Ναι. Ναι. Κάνω και το χέρι έτσι. Περίμενε, ένα εσύ, πολλά γρήγορα. Δηλαδή, τσακ τσακ, τσακ τσακ. Και μετά. Ναι. Ο Σπύρος είναι Ωραία, ωραία. Θα σου πω, εγώ θα πάρω κορεμπέτικο ρόλο στην ιστορία. Θα κάτσω κάτω και θα σας βαράω τα παλαμάκια. Έλα μανάρι, μπράβο. Για δώσ' το μία. Δώσ' το μία. Πάμε. Άλλο στο γρήγορα. Τρέλερ, τρέλερ. Το ζεις. Θα με έχεις πήξει. Το ρεφρέν. Μ' άρεσε αυτό το πάτημα το λίγο μεγαλμένο. Ναι, και μετά. Λοιπόν, το ρεφρέν, είμαστε πάλι σώμοι, είμαστε Παρακαλώ, κάνει δουλειά σου. Μικρούλη. Είσαι πάρα πολύ καλή μάθηση. Όχι. Θα με βάλετε στην ομάδα σας. Οπωσδήποτε. Είναι μπράβο. Είναι κολόγια. Τι ωραία που είναι. Να είσαστε καλά, ήταν Να πούμε και κάτι άλλο που θεωρούμε λίγο σημαντικό, επειδή σκοπός δεν είναι μόνο να χορεύουμε στους δρόμους, αλλά να περνάμε και κάποια μηνύματα. Ναι. Και κυρίως την αγάπη που είχε ο Μάικλ και την ειρήνη που ήθελε να διαδώσει μέσα από τα τραγούδια του. Το Σάββατο θα χορέψουμε με τα παιδιά στο παιδικό χωριό ΣΟΣ. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία κίνηση, μπράβο. Να πάμε να διασκεδάσουμε λίγο μαζί τους. Και ελπίζουμε στο μέλλον να έχουμε και πιο Πώς μεγάλες είσαστε τέτοιες στην ομάδα? διοργανώσεις. Πάνω κάτω έτσι από 30 μέχρι 40, εκεί, ανάλογα. Ξανόμαστε, ναι. Εξάνωστε. Λοιπόν, καλή Θέλουμε επιτυχία. να ξανάρθετε κιόλας. Ναι, βέβαια. Αλλά με τον Θησέα μαζί θα έρθει την άλλη φορά. Μπράβο. Και θα μας δείξετε από πριν για να είμαστε έτοιμοι εδώ Κοιτάξτε πέρα. εδώ, κοιτάξτε εδώ και η κυρία που μου λέει τις ωραίες ατάκες. Τι έγινε, γιατί γελάει. Μ' αρέσει. Βλέπετε. Λοιπόν, πήγε Λοιπόν, τώρα με πάμε τα και τα δώρα μας. 19.000 για το ξενοδοχείο σας.